πως ψυχρά φεγγαράκι μες στη νύχτα και στον ουρανό μου ξαστεριά. Και έλεγαν τριγύρω μόλι βρε το τυχερό, λες και τα έχει πληρωμένα να φάνουνε ερωτευμένα κι είναι όλα ένα σ' αγαπώ. Ήταν ωραία γυναίκα η μάνα σου. Ζεστή. Την είδε ο Γιάννος μου και έπεσε με το κεφάλι μες στο μούστρο. Να είναι καλά ο Γιάννος μου. Όπου κι αν είναι. Αν υπάρχει. Αν δεν υπήρχε, θα το νιώθα. Δεν θα αργήσω. Μην πεις σε ξένο περιβόλι. Το ξέρω το δικό μας. Δεν μπορούσα νωρίτερα. Δεν πειράζει, μάνα. Σ' αγαπάω. Κάποια στιγμή πρέπει να μάθει όλη την αλήθεια. Να ξέρει ότι ο πατέρας της δεν είναι Άγιος. Καλιά ήταν να μην ανέβεις στο χωριό. Αλλά αφού το αποφάσισες, θα σε Παναγία. Μη μου ανοίξεις μαγλατάδες, χάθηκες κακομοίρη μου. Εγώ. Αφού με ξέρεις, δεν είμαι καυγατζής. Αντώνη, σε ειδοποιώ. Αν δω ότι τα πράγματα αγριεύουν στο χωριό, θα ξεκουβαλήσουμε όλοι. Θα σας αφήσουμε μονάχους. Να δούμε είτε θα κάνετε. Τα αφηνιασμένα άλογα τα κουμαντάρουν άνδρες. Σε γυναικεία χέρια, άλογα και καβαλάριδες πάνε κατά νέμου. Το Σταυρίδα κατέβει για φαγητό. Κοιμάται. Μαρία, εμείς δεν έχουμε τέτοιες πιπεριές. Πού τις βρήκες? Δεν έχουμε. Θα μπει και σε ξένο περιβόλι. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Τι λες, ρε θεία? Τι λέω? Να ανοίξουμε τώρα καινούργιες ιστορίες για 5 πιπεριές. Για πρόσεξε πως μιλάς, είπα. Ησυχάστε. Σε λίγες μέρες να ανέβω στο αποστακτήριο. Θα πάρω και τις μικρές μαζί, να με βοηθήσουν. Δηλαδή θα έχουμε κι εμείς μερίδιο στην τσικουδιά. Ορίστε. Το μυαλό της συνέχεια στα λεφτά το έχει. Εσύ, Μαρία, που το έχεις στο μυαλό σου? Στην αγάπη. Στην αγάπη βέβαια. Πού αλλού? Καλώς ήρθες, αγάπη. Πού ήσουν παλιό παιδό και είχες και το κινητό κλειστό? Τι διαολιά έκανες πάλι? Καλώς ήρθες στο σπίτι σου, κούκλα μου. Τέτοια υποδοχή από όλους σας δεν την περίμενα. Τόσο πολύ σας έλειψα. Δεν μπορείς να φανταστείς. Πάμε μέσα, χαρά του σπιτιού μας. Πάμε μέσα. Τι τα κάνεις εδώ, Βαγγέλη? Γύρισες. Θεόκλητα, γύρισες. Σε περίμενα. Κατάχαμα, παιδί μου, θα αρρωστήσεις. Μου είπε ο Άγιος. Μη φύγεις, μου λέει, ώσπου να έρθει ο παπάς. Άντε πάμε στο σπίτι να μας βάλει παπαδιά να φάμε ό,τι περίσσεψε. Δεν μας νοιάζει εμάς που το φαΐ θα είναι λίγο. Δεν μας νοιάζει. Έλα, Βαγγέλη. Εμείς και με ψίχουλα ζούμε. Πρώτα ο Θεός. Εμείς είμαστε πετεινά, Θεόκλητε. Έτσι είναι. Μα ήταν τα πετεινά. Κοκορί. Πουλιά του ουρανού είναι, Βαγγέλη. Καλά έχω εγώ να είμαι πουλί του ουρανού, Θεόκλητε, παρά κόκορας.
Αντώνη, γιατί καθόσουν στο σκοτάδι? Πού πάει ο Σύφης τέτοια ώρα? Να σου φτιάξω ένα ζεστό. Τι έγινε, τι σου συμβαίνει? Να δω. Εγώ σ' αγάπησα, Ουρανία. Σ' αγαπάω ακόμα. Δεν θα έπρεπε. Αλλά η καρδιά δεν έχει πρέπει. Είσαι η καταστροφή μου. Καταστροφή σου? Εγώ? Ναι, γιατί επηρεάζει τα παιδιά. Τότε γιατί με παντρεύτηκες? Από αγάπη. Παράξενο πράγμα η αγάπη. Εγώ δεν γνώρισα άλλον άντρα από σένα. Θεό μου σ' έχω. Εγώ έχω να προστατέψω τους γιους μου. Και αν χρειαστεί, μη με κάνεις εχθρός, Ουρανία. Μη με κάνεις εχθρός. Για άντρα σου μπήκε να κατέβει στα Χανιά, δεν καταλαβαίνω. Τι έχεις στο μυαλό σου? Σαν αδερφό μου, τι άλλο? Η αρετή έχει τα μνημόσυνα και τα νεκροταφεία. Εσύ είσαι δυνατή γυναίκα. Μένεις εδώ. Δείχνεις ήσυχη. Περιμένεις. Τι περιμένεις αυτή? Κάτι σχεδιάζεις, Είναι σκληρό να μένεις χειροκατέωτομα. Και εμένα μου έχει μείνει μονάχα ένας γιος. Δεν θέλω να το χάσω. Άλλος είναι ο εχθρός, πατέρα. Όχι εγώ. Εγώ να προλάβουμε θέλω. Να χτυπήσουμε πριν από αυτούς. Πότε έγινες αρχηγός της οικογένειας? Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Γι' αυτό κατεβαίνεις στα Χανιά, για να τον ξεσηκώσεις. Για να τον δω. Παιδί μου είσαι κι εσύ. Αγαπώ σε. Μα αν καταλάβω πως το σπρώχνεις στο θάνατο, θα σε πατήσω. Δίκιο έχεις, Λιζάκη, να παραπονιέσαι. Δεν είναι ότι σε ξέχασα. Είναι ο έρωτας, Λίζα. Πότε γλυκός, πότε πικρός. Θέλω να είμαι συνέχεια μαζί του. Να τον αισθάνομαι. Να τον βλέπω. Να τον ακούω. Παππού. Μαραχή σου είσαι. Ναι. Δεν κοιμηθείς ακόμα. Όχι.
Μιλάω με τη φίλη μου από τη Θεσσαλονίκη. Τα πράγμα, αυτό μιλάς. Ναι. Θες να δεις? Όχι. Πες μου κάτι. Από τότε που έχεις έρθει εδώ, σε πλησίασε κανένας, σε πείραξε κανένας? Αν ποτέ συμβεί κάτι τέτοιο, θα έρθεις πρώτα σε μένα να το πεις. Εντάξει. Ναι. Άντε, πέσε τώρα, γιατί οι ευχές σου θα πάνε στα Χανιά το πρωί και πρέπει να τις βοηθήσεις. Καληνύχτα, παππού. Καληνύχτα. Βαγγέλη, τι κάνεις εδώ? Ξυρίζομαι. Γιατί έτσι ξαφνικά? Για να είμαι όμορφος. Έτσι όπως είναι ο Σύφης. Έτσι θέλω να γίνω. Το βασιλικό που τον βρήκες? Τον πήρα από το Μενέλαο. Θα το έπαιρνα κι άλλη μια γλάστρα, μα ήταν βαριά και δεν μπορούσα να την κουβαλήσω. Καλά του κάνεις το τσιφότι, του άξιζε. Θα έρθει στη λειτουργία. Μετά το ξύρισμα. Με περιμένετε. Σε περιμένουμε. Μην αργείς. Δήμητρα. Γεια σου, Βαγγέλη. Τι έμαθα. Ας έχουμε δασκάλα. Θα με έχετε. Τι κάνεις εσύ? Εγώ είμαι ερωτευμένος. Δεν το μάθες. Ερωτευμένος. Μπράβο. Και ποια είναι η τυχερή? Η Μαρία, η Λεβεντογιάννη. Άμα μεγαλώσει, παντρευτούμε. Με το καλό, με το καλό. Ευχαριστούμε. Κερνάω καφέ. Σε παρακαλώ. Όχι. Πάω στους Σταματάκηδες. Γύρισε η αγάπη και θέλω να την καλωσορίσω. Θα έρθεις? Θα έχει πολλά κορίτσα. Θα έχει. Δεν έρχομαι. Δεν κάνει. Εγώ είμαι λογοδοσμένος. Άμα το μάθει η Μαρία, ας δουλέψει. Καλά, Βαγγέλη. Γεια. Έλα, γεια. Ας το καφέ. Μη με βικάσετε γιατί έχω τρελά ερωτεύτη. Σύφη, τι έχεις? Πολύ σκεφτικός είσαι. Τίποτα. Μη μου λες αμένα τίποτα. Κάτι συμβαίνει. Πες μου. Μη γεμίσεις το κεφαλάκι σου με ξένες έννοιες. Ξένες έννοιες. Επειδή παντρεύτηκα με πετάξατε έξω από την οικογένεια. Τι συμβαίνει? Γυναίκα είναι στη μέση? Ποια είναι? Σταματά άλλες βλακίες. Αν δεν μου πεις δεν θα σου ξαναμιλήσω. Ο Μύρος τι κάνει? Μην αλλάζεις κουβέντα. Έλα, πες μου ποια είναι. Άσε μη σχολάρεπη. Αφού το μυρίζω, βρε. Σταμάτα, μωρέ. Σταμάτα με τις παλαβομάρες. Εσύ υποφέρεις. Η αγάπη είναι χαρά, Σύφη, και εσύ υποφέρεις. Εμείς οι δύο είμαστε κάτι παραπάνω από συγγενείς. Τα λέμε όλα μεταξύ μας. Τι συμβαίνει, κρύβεσαι από μένα? Κρύβομαι από τον ίδιο μου τον εαυτό, αγάπη. Πώς τη λένε? Μαρία. Μαρία τι? Τόσες Μαρίες έχουμε στο χωριό. Λεβεντογιάννη. Έχει σχέση με τον Μάρκο το Λεβεντογιάννη? Είναι η εγγονίτσα. Η κόρη του Γιάννη του Φωνιά.
όμορφη που είσαι σήμερα. Σου πηγαίνουν πολύ τα μαλλιά σου έτσι. Σε ευχαριστώ. Όπου να είναι φεύγουμε. Όχι, το ξέχασα. Μου το είπε ο παππούς σου χθες και το ξέχασα. Καλά, δεν πειράζει. Έχεις καμιά παραγγελία για τον Κωνσταντή? Προλαβαίνω να του γράψω ένα σημείωμα. Προλαβαίνεις. Μην αργήσεις πολύ όμως. 1 λεπτό θα κάνω. Ρε τι! Πάρ' το Δράκο Λευτέρη. Πες, θα στείλει το αυτοκίνητο. Δεν χρειάζεται. Θα πάμε με το λεωφορείο. Ακόμα εδώ είστε? Πού ήσουν, Πελαγία? Κυνηγούσα το σταυρί στους δρόμους. Φέρε μια καλή τσάντα να βάλω την πίτα. Φαγωθήκατε, κατεβείτε στα Χανιά, έτσι. Τόσος καιρός πέρασε. Έχουμε κι εμείς δικαίωμα να δούμε τον αδερφό μας. Θα έρθω κι εγώ μαζί σας. Τι τα θες τα όπλα πάλι, βρε πατέρα? Ο διάολος έχει πολλά ποδάρια. Τα θέλω όταν είμαι μόνος στα μπέλια. 1000 φορές το έχω πει να έχεις πάντα μαζί σου κάποιον εργάτη. Εψες το βράδυ. Σαν να πήρε το μάτι μου κάποιον να τριγυρίζει έξω από το σπίτι. Τι λες, πατέρα? Λέω. 2 κορίτσια της Παντριάς έχουμε. Πρέπει να έχουμε το νου μας. Πάρ' τηλέφωνο τον Γεωργίνα. Στο δρόμο είναι, πατέρα, έρχεται. Ήταν όλα φανταστικά. Μαμά μου, μην κουράζεσαι. Άστα, θα σερβιριστούμε μόνες μας. Τι είμαστε εμείς, ξένες? Όλγα μου γρήγορα και με εγγόνι. Να είσαι καλά, κορίτσι. Καλά. Δεν το πιστεύω ότι θυμήθηκες να μας φέρεις δώρα. Μας έφερες δώρα? Ναι, σε όλους σου έφερα δώρα. Τον ξεποδάριασα τον κακομοίρη το μύριο να τον τρέχω στις αγορές. Κορίτσια μου, και στα δικά σας. Και στα δικά σου ευτυχία. Και στα δικά σου. Πρώτα η ευτυχία και μετά εμείς. Α, όλα κι όλα. Εγώ είμαι δηλωμένη εργένισσα. Καλησπέρα. Θέλω εγώ γάμους και κουραφέξαλα. Άργησες, Γιώργη. Σε περιμένουνε. Κάτσε κάτω, Γιώργη. Σας φώναξα γιατί έχουμε να συζητήσουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ηράκλη. Οι Λεβεντογιάννηδες ανοίγουν το παλιό αποστακτήριο. Τι έκανε, λέει? Έχουμε και αποστακτήριο. Αυτό δεν το ήξερα. Θα μπουν και στην παραγωγή της τσικουδιάς. Γιατί δεν το περιμένατε? Αφού βγάζουνε κρασί, είναι δυνατόν κάποια στιγμή να μην βγάζανε και τσικουδιά? Αυτά είναι σχέδια του Κωνσταντή για να χτυπήσει τη δική μας παραγωγή. Όχι, τσικουδιά δεν θα βγάλει. Αλλά δεν θα προλάβει ούτε το πόδι του στο αποστακτήριο να πατήσει. Τι είναι αυτά που λες, ρε Γιώργη? Πατήσανε τη συμφωνία που είχαν με τον πατέρα μας. Οι συμφωνίες γίνονται στα χαρτιά. Τώρα το θυμηθήκανε το αποστακτήριο. Ναι, ρε, τώρα. Και εσύ δεν κάνεις τίποτα γι' αυτό. Τι έγινε, Σύφη? Τώρα τελευταία παίρνεις πολύ το μέρος των Λεβεντογιάννηδων. Μην μου τα λες εμένα αυτά. Άστον, αρε Σύφη, φτύσαμε αίμα για να φτάσουμε εδώ πέρα. Κάτσε κάτω. Τσακωνόσαστε σαν τα κοπέλια. Ντροπή, ρε. Άμα ξαναπλώσεις το χέρι σου πάνω μου, θα στο σπάσω. Γιώργη! Απειλές! Κάτσε κάτω, αργή, μιλάς άνθρωπος. Και εσύ, μικρέ. Ήρεμα. Ο Δρακολευτέρης είναι επιχειρηματίας. Είδε συμφέρον και εξαγήθηκε. Η τσικουδιά ήταν δική μου ιδέα. Γιώργη, όλη η Κρήτη βγάζει τσικουδιά, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Μην πάρεις τάνη στο χαζό. Ποιος άνοιξε το δρόμο για την Ευρώπη? Εγώ! Εξαιτίας μου πουλάμε στην Ανατολική Ασία. Ο Λεβεντογιάννης ανοίγει το αποστακτήριο για να μας χτυπήσει. Παυλή, σκάσε. Μην ρίχνεις λάδι στη φωτιά. Εγώ λέω να πάρουμε σβάρνα όλους τους ανταγωνιστές μας και να τους κάψουμε τα αποστακτήρια, τις αποθήκες και να μείνουμε μόνο εμείς. Δεν οδηγεί πουθενά, σταματήστε. Γιώργη, μην μπερδεύεις τα πρόσωπα σου με την επιχείρηση. Κάνει κακό. Εγώ για το μόνο πράγμα που παλεύω... Σκιάσμος! Τώρα μιλάω εγώ. Και ακούσανε καλά. Όποιος σταματάει και τολμήσει να σαμποτάρει το αποστακτήριο των Λεβεντογιάννηδων, δεν θα είναι ούτε συνεταίρος μου, ούτε κληρονόμος μου, ούτε γιος μου. Και αυτό δεν είναι απειλή. Έγινε σαφής. Καλημέρα. Καλημέρα.
Άκουσα πως θα ανοίξουν το αποστακτήριο. Θα γίνει θηριά οι σταματάκηδες. Θα το βυσούνε και δεν αγριώνει. Συνηθίσαν το μονοπόλιο. Μια στιγμή κουμπάρε, κοίτα την πάρτι σου και μην ανακατεύεσαι με τους σταματάκηδες, εντάξει, γιατί είναι συντεχνή μου. Και επειδή είναι συντεχνή σου, θα πρέπει να το βουλώσουμε. Αλλάξτε τραπέζια, ένα στην μια μεριά, άλλο στην άλλη. Δεν θέλω φασαρίες. Εγώ προσπαθώ να. Εσώπανε θα είπα. Ξεκινήστε τα πολιτικά. Ας σκοτωθείτε μεταξύ σας να ησυχάσουν. Ορίστε μας. Για αυτές τις δύο οικογένειες δεν θέλω να ξανακούσω κουβέντα. Πράγμα. Αχνιά. Για πού ετοιμάζεσαι? Θα πάω βόλτα στο χωριό. Στο χωριό. Αν περάσει το κατόφλι του σπιτιού, τα λέω όλα στον παππού. Γιατί το κάνεις αυτό? Για το καλό σου. Δεν είσαι η μαμά μου. Άμα θέλω να βγω, θα βγω. Να βγεις, Μαρία μου. Να βγεις. Αλλά όχι με το σταματάκι. Ξέρεις τι θα γίνει αν σας δει κανένα μάτι? Χαμός θα γίνει. Δεν έχω ιδέα για ποιον μου μιλάς. Κοίτα ρε, κοροϊδεύει κιόλας. Αν ήξερες. Αν ήξερα τι? Η κόρη του Γιάννη του Λεβεντογιάννη με το σύφιτο σταματάκι. Καλά έχει να πέσει πολύ γέλιο, Ξέρεις πώς τον λένε τον πατέρα σου εδώ στο χωριό? Ξέρεις? Σκάσε! Συγγνώμη. Πώς τον λέγανε τον πατέρα μου στο χωριό, Σταύρο? Τι εννοούσε η Πελαγία? Μη στεναχωριέσαι. Άμα στεναχωριέσαι ασκημένος. Μα να πει για τον πατέρα μου. Επειδή ήταν κομμενιάρης, ξέρεις τώρα. Αλήθεια. Δώρο. Για μένα? Να σε φυλάει. Τους ζυγούς λύσατε. Ορέστη, πάμε για καμιά παλίτσα. Ηράκλειο, είχα κακό πρόστιμο. Μη δίνει σημασία. Ναι, είναι το αίμα τους βράζει. Αυτόν φοβάμαι, το Γιώργη. Μη φοβάσαι. Ο Σύφης θα τον προσέχει. Μακάρι. Καιρό έχουμε να πάμε κάπου δύο μας. Να μιλήσουμε σαν αδέρφια. Λες πως αυτό θα μας φέρει πιο κοντά? Γιατί ρε Γιώργη, δεν είμαστε κοντά? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πια ρε Σύφη. Εμείς θα πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Αδέρφια είμαστε. Τα δύο μας μείναμε, Γιώργη. Θέλω να σου μιλήσω, αλλά φοβάμαι πως δεν με καταλάβεις. Καταλαβαίνω. Έχεις τα ίδια συμπτώματα που είχα κι εγώ. Θα σου περάσει. Κακή διάθεση, αϊπνίες. Σ' ακούω τα βράδια που γυρνάς σαν το δαιμονισμένο μέσα στο δωμάτιό σου. Ποια είναι ρε Σύφη? Η Ελένη? Θα μου πεις? Άστα, Γιώργη. Κάποια στιγμή θα ακουστεί. Ελπίζω να το μάθω πρώτα από σένα. Γεια σου, Ορέστη. Γεια σου, Δημητρά. Ορέστη, σας αφήνω να τα πείτε. Αυλή, περίμενε. Όχι, ρε. Δεν περιμένω. Είναι άντρας, ρε. Τι κάνεις? Δεν θες ούτε να μου μιλήσεις? Καλά είμαι, Δημητρά. Προσπαθείς να με αποφύγεις πάλι. Αλλά δεν γίνεται.
Από εδώ και πέρα θα με βλέπεις κάθε μέρα. Διορίστηκα στο χωριό. Δασκάλα. Στο χωριό. Γιατί? Όχι γιατί. Για ποιον? Για σένα. Στάσου, Ορέστη. Δεν τα βγάζεις πέρα μαζί μου και το βάζεις στα πόδια. Που λέει ο λόγος. Έχεις πρόβλημα με την αναπηρική καρέκλα και εγώ ούτε που τη βλέπω. Δεν θα σ' αφήσω να μου το κάνεις αυτό. Τι ζητάς, ρε Δήμητρα? Αυτά που είχαμε ονειρευτεί. Σ' αγαπάω. Μη με βγάζεις από τη ζωή σου. Ζήσε έναν εφιάλτη. Ξύπνα. Πετάς τα όνειρά μας. Δεν θα φύγω. Στοργίστηκα. Έχουμε όνειρα. Είχαμε. Έχουμε. Καλώς ήρθες. Ελάτε, καθίστε. Εγώ πίστευα πως δεν θα έρθετε ποτέ. Πως δεν θέλατε να με δείτε. Δεν ήταν δική μας επιλογή. Δεν ήρθαμε για να σε προστατέψουμε. Το ξέρω. Μου φτιάξα σπίτες. Οι παλιές συνήθειες δεν ξεχνιούνται. Να είσαι τόσο καιρό εδώ και εμείς... Τα κορίτσια τι κάνουν? Αλλά η Μαρία σου γράψε ένα σημείωμα. Έχει αλλάξει. Σαν να μην έχουμε τίποτα να πούμε. Μου γράφει ένα σωρό παράπονα. Και μισή σελίδα σ' αγαπώ και μου λείπεις. Πώς θα πάει? Προσαρμόστηκε. Κωνσταντί. Τι θέλεις, αρετή? Να ζήσεις. Αυτό θέλω μόνο. Ο πατέρας μου γιατί δεν ήρθε? Για να μην ξεσηκωθείς. Για να μην σου μπουν ιδέες και αποφασίσεις να ανέβεις στο χωριό. Τώρα με το αποστακτήριο κάποια στιγμή θα ανέβω. Καλύτερα όχι. Δεν εμπιστεύομαι τους σταματάκηδες. Οι σταματάκηδες είναι και στα Χανιά. Άλλα βρε Ανθούλα. Είπαμε να μην μιλήσουμε καθόλου για αυτά. Ήρθαμε να δούμε πώς είναι ο αδελφός μας και να φύγουμε. Τη βαρέθηκα αυτή την ιστορία. Αρκετά. Αρετή, εσύ τι θες να γίνει? Να τα ρίξω όλα πίσω σου, Κωνσταντί. Μήπως να μεταναστεύσουμε και σε άλλη χώρα? Πώς έτσι κι ήρθατε απροειδοποιητά? Ιδέα της Ανθούλας. Ναι. Της έχει κάτι τέτοιες ιδέες η Ανθούλα. Τι κάνεις, Λευτέρη? Καλά. Τι έγινε ρε εσύ, δεν κεράσει τίποτα τις αδερφές σου? Δεν χρειάζεται. Δεν πάμε όλοι μαζί κάπου να φάμε? Ναι, ξέρω ένα πολύ καλό μαγαζί εδώ κοντά. Δεν χρειάζεται, Λευτέρη. Δεν θα μείνουμε και πολύ. Δεν θέλω αντιρρήσεις. Προχώρα εσύ με την αρετή και ερχόμαστε κι εμείς. Στο ξυλούρι, ξέρεις. Με τι σκοπούς ήρθες σήμερα εδώ, μου λες? Να δω τον Κωνσταντί. Άστα αυτά σε μένα. Σου μιλάω, γιατί δεν μ' απαντάς? Τι να πω εγώ. Εσύ τα ξέρεις. Ανθούλα, πρόσεχε.
Αν σκέφτεσαι να χρησιμοποιήσεις τον Κωνσταντή για να πάρεις εκδίκηση για το θάνατο του άντρα σου, θα με έβρεις απέναντί σου. Πρόσεχε. Δεν σε συμφέρει να συγκρουστείς μαζί μου. Πάμε, κορίτσια! Άντε, Στέλλα, και στα δικά σου. Να σε δούμε, να σε χαρούμε νυφούλα. Τα πήρατε όλα τα δώρα σας, Στέλλα. Έτσι φεύγεις. Πού γυρνάς, Στέλλα? Έχω περάσει 2-3 φορές από το σπίτι σου και λείπεις. Τι έπρεπε να κάνω, Γιώργη? Να είμαι κλειδωμένη μέσα να σε περιμένω? Ναι. Αυτό έπρεπε να κάνεις. Σε θέλω. Τι κάνεις? Αν μπει κανείς? Κανένας δεν πρόκειται να μπει. Πώς είσαι ντυμένη έτσι? Καλύτερα να κυκλοφορείς γυμνή στους δρόμους. Όχι. Θα σε αφήσω. Με χρησιμοποιείς, Γιώργη. Σ' αγαπώ. Όμως δεν αντέχω άλλο. Τελειώσαμε, Γιώργη. Αυτό δεν ήθελες να ακούσεις από μένα τόσο καιρό? Ντύσου. Τι σου έκανε πάλι? Τροπή του. Θα έρθει πίσω παρακαλώντας, θα δεις. Δεν θα έρθει. Όχι ο Γιώργης. Είναι πολύ εγωιστής για να γυρίσει πίσω. Αλλά και να γυρίσει δεν αντέχω άλλο. Χωρίς αυτόν θα πεθάνω, αγάπη. Μη στεναχωριέσαι. Άστο να φοβηθεί που σε χάνει. Δεν φοβάται. Δεν μπορείς να καταλάβεις, αγάπη. Τον έχω συνέχεια μες στο μυαλό μου. Τον αισθάνομαι κάθε στιγμή. Υποφέρω. Εγώ φεύγω. Σχολείο πας? Όχι, Πού πας? κάνω κοπάνα. Δεν έχω όρεξη για βλακίες. Η Μαρία? Κλαίει. Κλαίει. Πας. Να τη δω πάω. Άστη να κοιμάται. Κλαίει ή κοιμάται? Κοιμάται. Μην την ξυπνήσεις. Μαρία, παιδί μου, πλησίασε.
Την ευχή σας, πάτερ. Την ευχή μου. Στα μπέλη πας. Σου έχω πει να προσέχεις. Προσέχεις. Τι να προσέχω. Ξέρεις εσύ. Άντε, πήγαινε στο κάτω. Καλώς ήταν. Πώς με βλέπεις? Ωραίος. Για τη Μαρία. Τι πάθατε όλοι με τους βασιλικούς? Όλοι. Ποιοι όλοι? Έφερε κι άλλος βασιλικό? Όχι, τίποτα. Αυτός είναι του Μενέλαου. Σ' άφησε ο Μενέλαος να πάρεις βασιλικό. Δεν το ρώτησα, αλλά μ' άφησε. Πάνω είναι. Ποιος? Η Μαρία. Πάνω είναι. Κοιμάται. Να βάλεις το βασιλικό στο προσκεφάλι της. Ακούς? Ακούω. Έχουμε πίτα, θες? Δεν θέλω εγώ πράγμα. Να προσέχεις τη Μαρία. Αυτό θέλω. Άντε, γεια. Γεια. Δεν το πιστεύω. Έφυγε. Πελαγία, δεν θα μου ευχηθείς για το γάμο μου? Να ζήσεις, αγάπη. Ήθελα να σου στείλω πρόσκληση, αλλά... Δεν θα ερχόμουν, το ξέρεις. Σε ευχαριστώ πάντως. Πώς τα περάσατε στο ταξίδι του γάμου? Καλά. Εσύ, έμαθα, ήρθε η ξαδέρφη σου? Ναι. Πώς τα πάτε? Καλά. Ζούσε στη Θεσσαλονίκη και ξέρεις, έχει μάθει αλλιώς. Θα ήθελα να τη γνωρίσω. Κρυφά. Κρυφά, φανερά, όπως θες. Πάρε με τηλέφωνο. Θα ταιριάξετε. Γιατί? Κάνετε και οι δύο ό,τι σας κατέβει. Αντώνη, για πού το βάλες? Δεν ξέρεις ότι από εδώ είναι τα σφαγεία του Λεβεντογιάννη? Ξέρω τι κάνω, Νότι. Άντε, τράβα στη θεία σου. Σε περίμενα, νόμιζα. Άργησε, το ξέρω. Ποτέ μη φανταστείς ότι δεν θα. Πάμε. Εκείνης που με κρίνει
βουβάνι μες στο λογισμό και εκεί μου την αφήνει. Δεν θα σε αφήσω ποτέ. Ποτέ. Τα τσιγάρα πανωτά μια κάφτρα κι πληγή, δίχτυα ρίχνει μοναξιά σ' αυτή τη διαδρομή. Κάμια φορά που τριγυρίζω μόναχος κι έξ' αστεριά δεν λέει να βγάλει ο ουρανός. Κάμια φορά σαν το πουλί στο χώμα, κάμια φορά που είναι πικρό το στόμα, στα σκοτεινά λέω με νίκησε ζωή. Μα τελικά δεν σταματάει ο χρόνος, κάθε φορά ξαναρχινά ο δρόμος, σαν να πετά κι αυτός που έπεσε ζωή.